Λοιπόν Ελάνια. Το τραγούδι αυτό είναι αποκλειστικά για μένα. Γιω, εγώ είμαι αυτός, ο Πάνος Ριγανάς, είμαι πολύ καλός, αλλά και σατανάς. Μ' αρέσουν οι ταινίες, και η μεταλλιά, ραπάρω, δεν έχετε άλλη δουλειά. Γεννήθηκα στην Κέρκυρα, μα ήρθα Αθήνα, τότε που οι βουλευτές μας γάμισαν στην πείνα, κάθε μέρα η μαλακία βαράει κοκκίνο, τότε που οι βουλευτές μας έκαναν κοσκίνο. Μισώ τους εκβιαστές, αλλά και τους προδότες, και όσοι με τσαμπουκά κολλάνε, τρέχουν σαν κοώτες. Είμαι αστείος, αλλά και πολύ καλός, μυστικά κρατάω δεν είμαι φανερός. Είμαι καλός αλλά και τρελός, είμαι κακός αλλά και σοβαρός. Βλαστημάω την κουλτούρα στην Ελλάδα, είναι χώρα που δείχνει σαν κουράδα. Ρατσιστές που θέλουν να τους μοιάσω, τους γαμώ στο ξύλο αν τους πιάσω, σαν κολόγερους κουτσομπολέουν και όποιος δεν είναι σαν και αυτός τότε τον δουλεύουν. Γιω.